Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε. Ελάτε σήμερα να φτιάξουμε παρέα μία φανουρόπιτα. Θα είναι εύκολη, γρήγορη στην παρασκευή και φυσικά νοστιμότατη. Ας ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε το ξύσμα από τα ακέρωτα πορτοκάλια. Αφού πήραμε το ξύσμα, θα τα στύψουμε να πάρουμε το χυμό τους. Όσο εσείς φίλοι μου βλέπετε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας, εφόσον έχετε όρεξη γράψτε και ένα σχόλιο και όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή μπορείτε να το κάνετε τώρα, είναι εντελώς δωρεάν. Θα καλύψουμε τις σταφίδες με λίγο χυμό και θα τις αφήσουμε να μουλιάσουν όσο εμείς ετοιμάζουμε τα υπόλοιπα. Θα περάσουμε το καρύδι από το μούλτι. Το καρύδι θα το τρίψουμε ψηλό για αυτό το γλυκό. Όταν μετά θα το κόβουμε, να μένουν ακέραια τα κομμάτια, να μην σπάνε. Σε ένα μεγάλο μπολ θα ρίξουμε το χυμό του πορτοκαλιού και αυτό που έβαλα στις σταφίδες. Θα τις στραγγίσω. Θα προσθέσω το ελαιόλαδο και την άχνη. Η δική μου θα γίνει με 9 υλικά. Θα το ανακατέψω με ένα σύρμα να διαλυθεί καλά η άχνη. Αν χρησιμοποιήσετε απλή ζάχαρη θα χρειαστεί να ανακατέψετε περισσότερο ώστε να διαλυθεί. Θα προσθέσω το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, αφού πρώτα αφαιρέσω μία κουταλιά της σούπας. Το αλεύρι το έχω κοσκινήσει. Θα προσθέσω και τις 2 βανιλίνες ή ό,τι βανίλια χρησιμοποιήσετε, το ξύσμα από τα πορτοκάλια, θα προσθέσω και μια τσιμπιά γαρίφαλο τριμμένο. Ανακατεύουμε να αφομοιωθεί το αλεύρι. Έχουμε έναν ωραίο πηχτό χυλό. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε το καρύδι, θα το ανακατέψουμε. Τη συνταγή αυτή και άλλες διάφορες θα τις βρείτε και στο χρυσό σκουφάκι. Σχετικό link σας αφήνω από κάτω. Θα ρίξω το αλεύρι που κράτησα στις σταφίδες και θα τις ανακατέψω. Τις αλευρώνω με τις σταφίδες για να μην βουλιάξουν όσο θα ψήνετε το γλυκό. Ανακατεύουμε λιγάκι. Και αυτό ήταν όλο. Θα περάσω τα τυχώματα μιας 24 φόρμας με λίγο λάδι. Από κάτω έχω βάλει χαρτί αντικολλητικό. Θα ρίξω λίγο αλεύρι. Το γυρνάμε γύρω γύρω να πάει παντού. Και το περιττό αλεύρι το πετάμε. Θα αδειάσουμε το γλυκό στη φόρμα. Έχουμε ανάψει το φούρνο και προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Θα το ισιώσουμε. Θα το χτυπήσουμε κάνα 2 φορές πάνω στο πάγκο για να φύγει τυχόν αέρας που ίσως υπάρχει μέσα στη ζύμη και από πάνω θα πασπαλίσω την κανέλα. Έτσι το φτιάχνανε παλιά. Στο προθερμασμένο φούρνο θα ψήσουμε για περίπου 40-45 λεπτά. Στο πρώτο μισάωρο δεν ανοίγουμε το φούρνο καθόλου. Έψησα στο δικό μου φούρνο για ακριβώς 46 λεπτά αντιστάσεις 180 βαθμούς. Έκανα τη δοκιμή με το ξυλάκι και βγήκε καθαρό. Έκλεισα το φούρνο, άφησα την πόρτα του φούρνου μισάνοιχτη για άλλα 15 λεπτά και το έβγαλα. Το σκούρο χρώμα που φαίνεται δεν είναι καμένο, είναι από την κανέλα που έριξα από πάνω. Θα μείνει τώρα άλλα 10 λεπτά στη φόρμα και μετά θα το βγάλω. Και θα το αφήσω να κρυώσει τελείως πάνω σε σχάρα. Αφού κρύωσε τελείως το γλυκό μας, θα το καλύψουμε με ένα σεμεδάκι για να του δώσουμε με την άχνη το σχέδιο που θέλουμε.
Το τονίζω άλλη μια φορά, το σκούρο χρώμα που βλέπετε είναι από την κανέλα που έριξα από πάνω. Και τώρα το αφαιρούμε προσεκτικά. Ορίστε η φανουρόπιτά μου. Μια χαρά μου φαίνεται. Είναι και αφράτη και δεν τρίβεται. Φανταστική γεύση και άρωμα. Βοήθειά σας και του χρόνου. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας.